Από την κορυφή του όρους, η Ναυσικά μπορούσε να απολαύσει την ανεμπόδιστη θέα μέχρι την απέναντι στεριά, μέσα στην ησυχία που προσφέρει μόνο το ψηλότερο σημείο ενός βουνού. Βρισκόταν στον περίβολο μιας μικρής εκκλησίας, της Ανάληψης. Άραγε σε αυτό το σημείο να βρισκόταν και ο βωμός, στον οποίο έκανε την προσφορά του στο Δία ο Αιακός, αναρωτήθηκε. Στη μία πλευρά του κτίσματος υπήρχε μία μικρή καμπάνα. Πλημμυρισμένη από ένα αίσθημα ευφορίας για το όσα είχε καταφέρει να ανακαλύψει έως τώρα, η Ναυσικά τόλμησε να απλώσει το χέρι και να χτυπήσει την καμπάνα. Ο ήχος της απλώθηκε παντού. Και σαν να ήταν αυτός ο ήχος που ξύπνησε τον αέρα. Τα πουλιά που βρίσκονταν χαμηλότερα και άρχισαν να πετούν προς τον ήλιο που έδιε. Τη φύση ολάκερη. Μα πιο πολύ την αγωνία της ανυπόμονης ιστοριογράφου να μάθει περισσότερα για το μεγάλο βασιλιά της Αίγινας. Χωρίς να χάσει άλλο χρόνο, κάθισε στην άκρη του περίβολου, άνοιξε το βιβλίο της και άρχισε να διαβάζει. Η ιστορία του Αιακού θα έπρεπε να ξεκινάει με το χτίσιμο του Τροϊκού τείχους, ανέφερε η συγγραφέας, και η Ναυσικά βούτυξε στο ανάγνωσμά της γεμάτη έκπληξη και περιέργεια. Όταν ο Ποσειδώνας και ο Απόλλωνας κλήθηκαν να οικοδομήσουν το περίφημο τείχος της Τρίας, γνώριζαν πως εάν στο χτίσιμο δεν συμμετείχε και ένας θνητός, τότε αυτό θα ήταν απόρθητο για τους θεούς και οι κάτοικοι της πόλης θα μπορούσαν να τους προκαλέσουν σε μονομαχία. Έτσι, οι δύο θεοί κάλεσαν τον Αιακό να τους συνδράμει, δηλαδή να τους βοηθήσει. Όταν οι τρεις τους ολοκλήρωσαν το έργο, μέσα από τη γη ξεπετάχτηκαν 3 φίδια με γκρίζα μάτια που όρμηξαν πάνω στο τείχος αναζητώντας τρόπο να το διαπεράσουν. Τα 2 φίδια που όρμηξαν στα μέρη που χτίστηκαν από τους θεούς έπεσαν αμέσως κάτω νεκρά. Εκείνο όμως που όρμηξε στο μέρος του τείχους που κατασκεύασε ο Αιακός μπόρεσε να βρει πέρασμα και σφυρίζοντας δυνατά να τρυπώσει στην πόλη. Τότε ο Απόλλωνας προφήτεψε πως τα τείχη της Τρίας θα κυριεύονταν και η πόλη θα αλωνόταν από τους απογόνους του Αιακού. Η Ναυσικά σήκωσε το κεφάλι της και πήρε μια βαθιά ανάσα. Ο ήλιος σε λίγο θα χανόταν και εκείνη έπρεπε να κατέβει το μονοπάτι προς τα κάτω. Καθώς προχωρούσε, διάφορες σκέψεις τριβέλιζαν το νου της. Δηλαδή, οι Έλληνες πολεμιστές που κατέκτησαν την Τρία ήταν από την Αίγινα. Ποιοι από τους μεγάλους ήρωες αυτού του πολέμου ήταν άραγε απόγονοι του Αιακού? Το επόμενο πρωί, η Ναυσικά, μόλις άνοιξε τα μάτια της, άνοιξε και το χάρτη που την είχε φέρει μέχρι εδώ και τον πολύτιμο συνοδοιπόρο της, το βιβλίο που είχε δανειστεί από τη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Ανεβαίνοντας στο ποδήλατό της, ήξερε ήδη που να κατευθυνθεί. Η διαδρομή ήταν για άλλη μια φορά ιδιαίτερη. Στάθηκε για λίγο σε ένα χωμάτινο μονοπάτι και χάζεψε τη θάλασσα, ρουφώντας για λίγο τον καθαρό αέρα και νιώθοντας την άβρα του μαγικού αυτού τόπου. Όταν έφτασε στον προορισμό της, ένιωσε ένα ρίγος. Ήξερε πως αυτή δεν ήταν η μυθική ιερή βελανιδιά του νησιού. Ήταν όμως μία από τις εναπομείνασες βελανιδιές του τόπου και το καταλληλότερο μέρος για να ξετυλίξει το κουβάρι αυτής της ιστορίας. Κάθισε στη σκιά του μεγάλου δένου. Άκουσε για λίγο το θρώισμα των φύλων και το χορό του ανέμου τριγύρω του. Πήρε μια ανάσα, άνοιξε το βιβλίο της και άρχισε να διαβάζει. Ο Αιακός είχε γίνει πια βασιλιάς όταν η θεά Ήρα έμαθε πως ο Δίας είχε ένα παιδί με την ύμφη Αίγινα και έγινε έξαλλη από τη ζήλια της. Για να εκδικηθεί, έστειλε χολέρα στο νησί και ύστερα άφησε σε ένα χήμαρο ένα φίδι που γέννησε χιλιάδες αυγά που δηλητηρίασαν σιγά σιγά το πόσιμο νερό της Ινώνης. Οι κάτοικοι, ύστερα από ξηρασία που μάστιζε το νησί για μήνες και έχοντας εξαντλήσει όλα τα αποθέματα νερού και κρασιού,
κατέφυγαν στα ρέματα και τους χυμάρους για να ξεδιψάσουν, αλλά αμέσως δηλητηριάζονταν. Έτσι, η Ήρα κατάφερε να αποδεκατήσει τον πληθυσμό της Αίγινας και να πάρει την εκδίκησή της. Ο Αιακός προσευχόταν στον πατέρα του συνεχώς. Τον παρακαλούσε να βοηθήσει τον τόπο του. Ο Δίας εισάκουσε τις προσευχές του και του απάντησε με μία στραπή και έναν κεραυνό. Τότε ο Αιακός του ζήτησε να φέρει στο νησί και πάλι ανθρώπους, μεταμορφώνοντας τα μυρμήγκια που έβγαιναν από την κουφάλα της ιερής βελανιδιάς. Καθώς το ζητούσε αυτό, ένα ελαφρύ αεράκι κίνησε τα φύλλα του δέντρου. Ο Αιακός αγκάλιασε τον κορμό και άρχισε να βλέπει μπουλούκια ανθρώπους να πέφτουν από τα κλονάρια του. Την ίδια στιγμή τα φίδια εξαφανίστηκαν από το νησί και άφθονη βροχή άρχισε να πέφτει. Ο Αιακός ευχαρίστησε τον πατέρα του και έπειτα μοίρασε την πόλη και τα χωράφια του νησιού στους νέους κατοίκους, τους οποίους ονόμασε Μυρμηδόνες, επειδή προέρχονταν από τα μυρμήγκια. Έπειτα τους χώρισε στις 3 υπάρχουσες φυλές: νοημοσύνη, επιμονή και υπομονή. Τέλος, τιμώντας και τη μητέρα του, άλλαξε το όνομα του νησιού και από Ινώνη το ονόμασε Αίγινα. «Ώστε οι Αιγινίτες είναι οι μυθικοί Μυρμηδόνες», αναφώνησε η ναυσικά γεμάτη ενθουσιασμό. «Και γεννήθηκαν από το ιερό δέντρο του τόπου που κατοίκησαν. Όπως και ο βασιλιάς τους Αιακός, που γεννήθηκε από τη νύμφη που έδωσε το όνομά της στο νησί. Τόσο άρρηκτα συνδεδεμένοι με τον τόπο τους και τη γη τους λοιπόν ήταν ανέκαθεν οι Αιγινίτες», παρατήρησε η δαιμόνια ιστοριογράφος. Ενθουσιασμένη από τα όσα έμαθε και σήμερα και ταυτόχρονα περίεργη για τη συνέχεια, η ναυσικά καταλάβαινε πως η ιστορία του νησιού ήταν γεμάτη εκπλήξεις και πως την Αίγινα θα ανακάλυπτε κομμάτια ιστορίας για όλη την αρχαία Ελλάδα που δεν είχε φανταστεί ποτέ.